Γεια και χαρά σε όλους. Το σημερινό βιντεάκι έχει θέμα αποστάτες τροχών για Suzuki Jimny, όπου κατασκευάστηκαν από σειρά αλουμινίου 2005 και η διαφορά είναι στο ότι σε σχέση με αυτούς που υπάρχουν στο εμπόριο οι έτοιμοι, οι οποίοι είναι πολύ καλή ποιότητα, μπορώ να πω. Η διαφορά τους είναι ότι έχει μελετηθεί από πλευράς μου, με την ταπεινή μου άποψη, ότι είναι καλύτερα να κεντράει ο τροχός σε οφαλό, πράγμα που δεν το κάνει ο κατασκευαστής στον πισινό τροχό, και να κεντράρει και ο μπροστινός σε πολύ περισσότερο οφαλό σε σχέση με αυτό που ήδη έχει. Το μήκος που βγαίνουμε έξω είναι στα 35 χιλιοστά, μπορούσε να γίνει και 30 και 28 βαριά, δηλαδή κάτω από 28 χιλιοστά δεν μπορεί να βγει να ασφάλει ένας αποστάτης να βιδώσει πάνω στο μουαγέ, γιατί θα κουρέψουν τόσο πολύ το παξιμάδι που φωλιάζει μέσα και δεν θα έχει την αντίστοιχη διαδομή που σφίγγει όπως και το μαμά, για να ασφαλίσει σωστά ο τροχός με τα 10 κιλά ενδεχομένως που πρέπει να σφίξει, το πουλώνει το 12-125. Λοιπόν, έχουμε κρατήσει την διάσταση της διαδομής που έχει δώσει ο κατασκευαστής στη Ζάντα, δηλαδή 8,5 χιλιοστά, εγώ το έχω κάνει στα 10, έχω έρθει 1,5 χιλιοστό έξω. Ο κόνος μέσα που θα σφίξει είναι ο ίδιος με το παξιμάδι, θα μπουν και θα σφιχτούν με παξιμάδια που έχουμε αγοράσει από το εμπόριο. Και από την πίσω πλευρά θα καρφωθούν μπουζόνια 10,9 σκληρότητα, πάλι με 12-125 σπήρωμα, για να πάνε να δώσουν τα μαμάτα παξιμάτια με τη Ζάντα. Αυτοί εδώ είναι οι δύο αποστάτες που έχουν βγει για να πάνε στο μπροστινό μουαγέ του αυτοκινητού, άκρο. Και αυτή εδώ είναι η πισινή, όπου τι έχω κάνει. Έχει ένα σκαλοπατάκι μέσα, θα το δούμε και όταν φέρω την κάμερα κοντά. Έχει ένα σκαλοπατάκι που μπορεί να κεντράρει ο οφαλός, είναι βέβαια πάρα πολύ λίγο, η από εκεί πλευρά του ημιαξονίου είναι 2,2 και από εδώ μέτρησα 2,5, ενδεχομένως έχει μια μικρή διαφορά. Πάει αρνητικά μέσα και φωλιάζει, κεντράρει και σφίγγεται και ασφαλίζει. Και βγάζει μια έξοδο 5 χιλιοστά οφαλό, αλλά μπαίνει στο πλαστικό της Ζάντας. Ενώ στο μπροστινό μπαίνει κατευθείαν στη μαμά της Ζάντα. Δεν μας δίνει μόνο τη δυνατότητα, το μόνο στενάχωρο, να έχουμε μεγαλύτερη διαδομή εδώ πέρα για να μην στραβώσει ή χτυπηθεί από μια γρήγορη αλλαγή λαστιχού, ή άμα π.χ. πρέπει να συσκευαστεί το λάστιχο και δεν προσέξει ο εργαζόμενος που θα αντικαταστήσει το λάστιχο, μπορεί να τον χτυπήσει και λίγο να τσαλακωθεί. Θέλει λίγο προσοχή. Λοιπόν, σε αυτό εδώ πέρα το σημείο βλέπουμε το μικρό σκαλοπατάκι που έχει εδώ πέρα το ταμπούρο με τον οφαλό από το ημιαξόνιο, και σε αυτό το σημείο λοιπόν θα πάει να φωλιάσει αυτό εδώ το δοντάκι, το οποίο είναι από εδώ ως εδώ 1,7. Έχει ένα μικρό σπάσιμο γωνίας εδώ πέρα το ταμπούρο και θα πάει να κεντράρει ίσα ίσα μέσα. Λίγο, αλλά από το 0 είναι πάρα πολύ καλύτερα, κατά τη δικιά μου ταπεινή άποψη και από όσα έχω δει τόσα χρόνια. Χωρίς να θέλω να το παίξω έξυπνος, χωρίς να θέλω να ακυρώσω τον κατασκευαστή, ξέρω πολύ καλά ότι βγάζοντας τον τροχό πιο έξω, ταλαιπωρότερο λιμάν στο άκρο του ημιαξονίου και αντίστοιχα και μπροστά, θα γίνει μια δοκιμή να δούμε τη συμπεριφορά του αυτοκινήτου βγάζοντας πιο έξω τους τροχούς και θα αποφασίσουμε αν θέλουμε να τους κρατήσουμε τους αποστάτες ή όχι. Λοιπόν, μπαίνει λοιπόν ο αποστάτης εδώ πέρα και κεντράρει μέσα στο μιαξόνιο, στην ουσία στη διάμετρο από το ταμπούρο κεντράρει τώρα. Θα μπουν τα παξιμάδια, θα σφιχτεί ο αποστάτης και θα εξέχουν άλλα για να πάει να μπει στη Ζάντα. Αυτή εδώ τώρα η πατουρίτσα, ο οφαλός, θα πάει και θα μπει στο πλαστικό το δαχτυλίδι. Θα πάει και θα μπει στο πλαστικό το δαχτυλίδι εδώ πέρα. Πράγμα που δεν το έχει αυτό η μπροστινή Ζάντα, το έχει μόνο η πισινή. Και για να μην χαλάσουμε τις Ζάντες, ούτε να ακυρώσουμε αυτό το όμορφο πλαστικάκι,
Δηλαδή μπορούσα να έχω έναν οφαλό στα 110 χιλιοστά όπως είναι μπροστινός και να ακυρώσω αυτό εδώ το καπάκι. Αλλά επειδή θέλω να φαίνεται λίγο πιο όμορφο το αυτοκίνητο, κρατάω αυτό εδώ το ωραίο του πλαστικό που έχει και το αρνητικό για να μην βγαίνει έξω. Το οποίο έρχεται και τερματίζει σχεδόν πρόσωπο, μπαίνει και περίπου 2 δέκατα μέσα. Πάω λοιπόν και κρατάω αυτό το πλαστικό και πάω και κεντράρω στο πλαστικό τον αποστάτη μου και αντίστοιχα βιδώνεται. Το ύψος των μπουζονιών στο μαμά Μουαγέ είναι στα 22 χιλιοστά. Εδώ πέρα εξέχει στα 22 χιλιοστά. Εμείς είμαστε τώρα στα 27. Από ό,τι δείχνει εδώ το μαμά του παξιμάδι, μπορεί να φιλοξενήσει πιο μακρύ σπήρωμα, δεν τερματίζει μέσα, οπότε το αφήνουμε για να πιάσει και περισσότερες πίρες στο παξιμάδι. Πάμε λοιπόν να δούμε και τον μπροστινό λίγο τη διαφορά που έχει. Στον μπροστινό λοιπόν Μουαγέ έχουμε εδώ πέρα, να πάρω και ένα έχουμε ένα δόντι περίπου στα 3,5-4 χιλιοστά σωστής διαμέτρου που κεντράρει και το δισκόφρενο. Μετά κάνει ένα μικρό σκαλοπατάκι και μετά βγαίνει έξω στον αέρα. Αν υπολογίσουμε ότι έχει περίπου 2 χιλιοστά φρέζα 2x2x45 μοίρες η ζάντα για να φωλιάζει το αντίστοιχο πλαστικό μέσα, στην ουσία πιάνει περίπου κανένα χιλιοστό η ζάντα μας. Και δεν θεωρώ ότι είναι και πάρα πολύ ωραίο και καλό αυτό το πράγμα, και γι' αυτό ακούμε και πολλά παράπονα που τρέμουν τα τιμόνια στα Jimmy. Βέβαια είναι πολλοί οι παράγοντες από ό,τι έχω συζητήσει και με πολλούς συναδέλφους και πελάτες που επισκευάζουν τέτοια αυτοκίνητα. Εγώ έχω προβεί και σε μια ακόμα ενέργεια να τοποθετήσω μια βάση πύρου ενός Pro Comp αμορτισέρ τιμονιού. Και εντάξει, δείχνει μια καλύτερη συμπεριφορά το αυτοκίνητο όταν πατάς φρένο ή όταν πέφτει σε μια λακκούβα, δεν είναι τόσο κούφιο το τιμόνι του. Θα δούμε πώς θα συμπεριφερθεί το αυτοκίνητο τώρα και με τους αποστάτες. Λοιπόν, έχει γίνει η αντίστοιχη πατούρα εδώ πέρα πιο βαθιά, ώστε αν θέλουμε να μειώσουμε λίγο από πίσω να έχουμε τη δυνατότητα να μην μας περιορίζει. Έχει γίνει διάμετρος για να φωλιάσει αυτή εδώ η διάμετρος στα 3,5 χιλιοστά καθαρά, οπότε είμαστε πολύ καλύτερα από ότι η μαμά ζάντα. Μπαίνει ο αποστάτης μέσα με ανοχή περίπου στα 4 με 5 εκατοστά του χιλιοστού, μισό δέκατο δηλαδή, αντίστοιχα και ο πίσω, και σε αυτήν εδώ τη διάμετρο πάει και μπαίνει κατευθείαν στη ζάντα. Τώρα επειδή εδώ πέρα γύρω γύρω είναι τα εξαρτήματα από η κούπα, το άκρο από το μπροστινό διαφορικό, δεν μας δίνει τη δυνατότητα να μεγαλώσουμε εδώ τη διατομή και έχουμε μια εσωτερική 105 χιλιοστά και έξω 108,25 αν θυμάμαι καλά, με 108,30 εκεί μέσα παίζουμε λοιπόν, και δεν μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε πολύ διατομή. Μπορούσα, αν ήθελα, στο σημείο που είναι κοντά εδώ τα βιδάκια, θα μπορούσα να είναι λίγο πιο έξω ακόμα ο οφαλός μου και να κάνω ένα μικρό δοντάκι προς τα κάτω, ώστε να του αφήσω λίγο περισσότερο νεύρο. Δεν το έκανα όμως γιατί θεώρησα ότι μπορούσε να γίνει και έτσι δουλειά. Λοιπόν, αντίστοιχα βιδώνεται ο αποστάτης μέσα με τα άλλα τα παξιμάδια που έχω αγοράσει χωρίς καπάκι, που είναι ανοιχτά. Το παξιμάδι είναι 2 χιλιοστά πιο μέσα, ασφαλίζεται ο αποστάτης και μετά έρχεται και μπαίνει στη ζάντα, όπου ζάντα είναι χωρίς καπάκι τώρα η μπροστινή. Είναι καθαρισμένη, έχει αυτό το σπάσιμο της γωνίας που λέμε, μαζί με ένα μικρό ραδιάκι στη μέσα πλευρά. Έρχεται και μπαίνει ο αποστάτης και αντίστοιχα σφίγγεται. Η διάμετρος εδώ πέρα η εξωτερική είναι όσο είναι το δισκόφρενο, για να μην φαίνεται το σκαλοπάτι, και από την έξω πλευρά βλέπουμε αυτό εδώ πέρα το πράγμα που έχει ένα σπάσιμο γωνίας εδώ πέρα για να φαίνεται το νεύρο, και έρχεται εδώ και γλύφει ίσα ίσα
ο Φαλός που κεντράρει ζάντα πολύ καλύτερα από τη μαμά. Αυτά όσον αφορά για τους αποστάτες στο Jimny, χωρίς να θέλω να μηδενίσω τον κατασκευαστή και χωρίς να θέλω να το παίζω έξυπνος, απλά είναι η δικιά μου άποψη για το πώς πρέπει να κατασκευάζονται οι αποστάτες. Δηλαδή να έχει ο Φαλό να κεντράρει ζάντα, να μην χάνει πάνω από 1/10 του χιλιοστού, όσο γίνεται δηλαδή να γίνεται με ένα πιάσιμο είναι το ιδανικό, αλλά κάποιες φορές όταν χρειάζεται να κάνουμε δεύτερη φάση τούμπα, να μην χάνει πάνω από μισό 1/10, δηλαδή το θεωρώ υπερβολή να χάνει παραπάνω ο Φαλός, γιατί είναι ανούσιο. Δηλαδή, άμα στραβογυρίζει η ζάντα, χάνει το ζύγισμά της και ενδεχομένως δεν σφίγγει και σωστά, γιατί δεν είναι κεντραρισμένο σε σχέση με τα μπουλόνια. Θα δείτε λίγο μερικά στιγμιότυπα από την κατασκευή. Αν θέλετε παρόμοιο βίντεο υπάρχει με κάποιους αποστάτες για Opel Astra που έχω κάνει με ένα πιάσιμο μέσα έξω τρύπα, μέσα τρύπα έξω διάμετρο, όπου δηλαδή δεν χάνει ούτε 1-2 εκατοστά του χιλιοστού εκεί πέρα, γιατί έχει βγει με ένα πιάσιμο, οπότε είναι ομόκεντρα. Εδώ έχει χρησιμοποιηθεί σειρά 2005 ή 2007, δεν θυμάμαι, το αλουμίνιο. Έχει κατασκευαστεί, θα μπουν μπουζόνια 10,9 σκληρότητα 12,125 όπως το μαμά, παξιμάδια πάλι αντίστοιχα 12,125, και θα τα δώσω για ανοδίωση ώστε να υπάρχει καλύτερη προστασία στο σημείο που θα υπάρχει επαφή, να μην υπάρχει ηλεκτρόλυση λόγω διαφοράς δυναμικού. Όσοι ενδεχομένως γνωρίζετε ή μπορείτε να μου πείτε και κάποια άλλη άποψη, σεβαστή, μπορείτε να κάνετε κάποιο σχόλιο. Όποιος θέλει να σχολιάσει αρνητικά, δεκτά είναι τα σχόλια και καλά είναι να αιτιολογήσει και το λόγο που θέλει να δώσει ένα αρνητικό σχόλιο. Αυτό θα με βοηθήσει για να γίνω καλύτερος και όχι για να τον παρεξηγήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που αφιερώσετε για να δείτε το βίντεο μου. Εύχομαι να ήταν κάτι το οποίο σας άρεσε και ελπίζω στο μέλλον να κάνουμε και άλλα περισσότερα βιντεάκια με διαφορετικό υλικό.